Έστειλα μια συγχαρητήρια επιστολή, γιατί πραγματικά είναι ιδιαίτερη τιμή όταν γίνεται κίνηση από την οποιαδήποτε ομογένεια. Η συγκεκριμένη είναι η οικιακή αδελφότητα του Brooklyn Αγιά Μαρκέλα της Νέας Υόρκης, που συγκέντρωσε ένα αρκετά ικανοποιητικό ποσό για να μπορέσει να βοηθήσει την γέφυρα που βρίσκεται στον Εκόρη για να αγοράσει εξοπλισμό που χρειάζεται εκεί. Συγχρόνως βλέπουμε κάποια πράγματα τα οποία κινητοποιήθηκαν οι ομογενείς μέσω του αθλητισμού και της καλαθροσφαίρισης να μπορέσουν να συγκεντρώσουν αυτό το ποσό για τις ρίζες τους, δηλαδή πτυχίο, και να μπορέσουν να βοηθήσουν να γίνει κάτι σωστό και καλό για τον τόπο. Αξίζουν συγχαρητήρια και βέβαια όλο αυτό δείχνει την αγάπη για τον τόπο που υπάρχει από την ομογένεια. Η Ένωση Ομογενών έχει κάποιες άλλες δράσεις τώρα μες στο καλοκαίρι, θα κάνετε ναι, θα κάνουμε εκδήλωση η οποία θα είναι μέσα σε τούτο το μήνα, το οποίο ήταν να γίνει για τις 10 του μηνός, αλλά μάλλον θα πάει πίσω μία εβδομάδα λόγω πολλών εκδηλώσεων, θα πάει πιο πίσω, στις 17 του μηνός, που θα είναι στη μορφή, θα έχει σαν χοροσπερίδα, σαν εκδήλωση, η οποία θα είναι αποχαιρετιστήριο προς την ομογένεια, που τελειώνουν οι διακοπές και πάνε πίσω. Και επίσης, αυτή τη στιγμή, από ό,τι γνωρίζω, μέσω επιτροπής που έχει δημιουργηθεί για τα 50 χρόνια της Οικιακής Ομοσπονδίας, μαζί και με τον Δήμο Χίου, γνωρίζω ότι στο Ομήριο την άλλη εβδομάδα θα υπάρχει συνάντηση, ομιλία. Η Οικιακή Ομοσπονδία είναι κάτι το οποίο εγώ προσωπικά ξεκίνησα από εκεί μέσα και πραγματικά με χαροποιεί που γίνεται μια τέτοια εκδήλωση εδώ στη Χίο. Είναι κάτι ιδιαίτερο, θεωρώ πως έχει κάνει πάρα πολλές ενέργειες και κινήσεις η Οικιακή Ομοσπονδία στο σύνολο της Χίου και βέβαια χρηματοδοτήσεις και πολλές ωραίες πράξεις πάντα για τον τόπο. Αυτά είναι που γίνονται μέρος της ομογένειας.